Γεια σας. Εδώ τώρα θα ασχοληθούμε με το θέμα «Ο Μένεχμος επιλύει το δείλιο πρόβλημα με κονικές τομές». Ας δούμε λοιπόν τι είναι αυτό το δείλιο πρόβλημα πρώτα απ' όλα, πότε εμφανίζεται, πώς απασχόλησε τους αρχαίους Έλληνες και με ποιον τρόπο. Το δείλιο πρόβλημα λέγεται και πρόβλημα διπλασιασμού του κύβου. Μπορεί λοιπόν να διατυπωθεί ως εξής. Δίνεται κύβος ακμής α, να κατασκευαστεί κύβος που να έχει διπλάσιο όγκο από τον αρχικό. Το πρόβλημα αυτό ισοδυναμεί με την κατασκευή με κανόνα και διαβήτη, δοθέντος ενός τμήματος α, ακμή του αρχικού κύβου, να κατασκευαστεί τμήμα χ, ακμή του νέου κύβου, έτσι ώστε χ τρίτης ίσον 2α τρίτης. Χ τρίτης είναι ο όγκος του καινούριου ζητούμενου κύβου και α τρίτης είναι ο όγκος του αρχικού κύβου, άρα θέλουμε ο καινούριος να είναι διπλάσιος από τον αρχικό. Πρώτα απ' όλα να κάνουμε μια παρατήρηση γιατί το πρόβλημα αυτό θεωρήθηκε δείλιο πρόβλημα. Λέγεται λοιπόν ότι στη Δείλο εμφανίστηκε μια εποχή εκεί της αρχαιότητας ένας φοβερός λοιμός. Τότε λοιπόν ζήτησαν τη συμβουλή του Απόλλωνα στο Μαντίο και εκείνος τους απάντησε ότι για να σταματήσει ο Απόλλωνας αυτόν τον καταστροφικό λοιμό, ο οποίος βασάνιζε και τυραννούσε εκεί την εποχή τη Δείλο, θα έπρεπε να κατασκευάσουν έναν βωμό κυβικό, ο οποίος να έχει διπλάσιο όγκο από αυτό που τώρα υπάρχει. Οπότε από εκεί ξεκινάει αυτό το πρόβλημα, το δείλιο πρόβλημα, δηλαδή το πρόβλημα του διπλασιασμού του κύβου. Η δεύτερη παρατήρηση που έχουμε να κάνουμε είναι ότι όλες οι κατασκευές που κάναν τότε και ήταν αποδεκτές στην ελληνική γεωμετρία ήταν με κανόνα και διαβήτη. Το πρόβλημα λοιπόν αυτό απασχόλησε πάρα πολλούς μαθηματικούς χωρίς κανένας να μπορεί να δώσει λύση. Στη σύγχρονη βέβαιη εποχή έχει αποδειχτεί ότι και αυτό το πρόβλημα μαζί με πολλά άλλα τα προβλήματα της ελληνικής αρχαιότητας όχι απλά δεν μπορούμε να βρούμε τρόπο να λυθεί, αλλά απλούστατα γιατί δεν λύνεται. Δεν είναι δηλαδή κατασκευάσιμος με κανόνα και διαβήτη ένας κύβος που να έχει διπλάσιο όγκο από τον αρχικό. Εδώ θα δούμε ότι μεταγενέστερα ο Ιπποκράτης ο Χίος προσπάθησε να βάλει και αυτό στο λιθαράκι του για να μετασχηματίσει αυτό το πρόβλημα σε ένα ισοδύναμό του, προσπαθώντας έτσι να μπορέσει να το επιλύσει. Ανοίγαγε λοιπόν το πρόβλημα του διπλασιασμού του κύβου στην κατασκευή δύο τμήματων χ-ψ, τέτοιον ώστε α δια χ ίσον χ δια ψ ίσον ψ δια 2α. Στην κατασκευή δηλαδή θα λέγαμε δύο μέσων αναλόγων. Επειδή η κατασκευή του ενός μέσου αναλόγου ήταν κατασκευάσιμη με κανόνα και διαβήτη, δημιουργήθηκαν λοιπόν προσδοκίες ότι εφόσον μετατρέπουμε το πρόβλημα του διπλασιασμού του κύβου σε ένα πρόβλημα κατασκευής δύο μέσων αναλόγων, θα είναι πιο εύκολο να το επιτύχουμε. Βέβαια αυτό δεν έδωσε λύση. Τώρα το γιατί βέβαια αυτή η ισότητα, εδώ οι τρεις αυτοί λόγοι, ισοδυναμούν με την χ τρίτης των 2α τρίτης, εύκολα εάν κάνουμε χιαστή στις δύο ισότητες των κλασμάτων και μετά απαλυφή του ψ, θα βλέπουμε ότι πράγματι ισοδύναμα θα καταλήξουμε στη σχέση χ τρίτης των 2α τρίτης. Άρα το πρόβλημα της κατασκευής δύο μέσων αναλόγων είναι ισοδύναμο με το πρόβλημα της κατασκευής του κύβου με διπλάσιο όγκο. Και πάμε τώρα στην εποχή του Μένεχμου, ο οποίος έδωσε λύση στο δείλιο πρόβλημα με τη μορφή της κατασκευής δύο μέσων αναλόγων. Βέβαια η λύση την οποία έδωσε ο Μένεχμος, όπως λέμε και στο τίτλο, γίνεται με τη βοήθεια των κονικών τομών που είχαν ήδη αναπτυχθεί, δηλαδή μιας υπερβολής και μιας παραβολής. Η λύση όμως αυτή προφανώς δεν είναι κατασκευάσιμη με κανόνα και διαβήτη, δηλαδή δεν πέτυχε όσον αφορά την απέτηση να γίνει με κανόνα και διαβήτη αυτή η κατασκευή, και αυτό ήταν το ζητούμενο για την εποχή εκείνη. Παρ' όλα αυτά λοιπόν υπέδειξε έναν τρόπο κατασκευής με τη βοήθεια κονικών τομών. Πήρε λοιπόν τη σχέση των δύο μέσων αναλόγων όπως την είχε
αποδείξει ο Ισοκράτης την ισοδύναμη με τον διπλασιασμό του κύβου, και κάνοντας χιαστή στις δύο τελευταίες σχέσεις έχουμε ψ τετράγωνο ίσον 2αχ, που παριστάνει την εξίσωση προφανώς μιας παραβολής. Τη βλέπουμε εδώ σχεδιασμένη με πορτοκαλί χρώμα στο GeoGebra. Και από την χιαστή της πρώτης και τρίτης ισότητας έχουμε χ ίσον 2α τετράγωνο, δηλαδή ψ ίσον 2α τετράγωνο δια χ, όπου είναι πλέον τώρα μία υπερβολή, της οποίας πάλι τη γραφική παράσταση τη βλέπουμε εδώ για τα χ τα θετικά. Και ουσιαστικά λοιπόν βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η ισότητα των μέσων αναλόγων μετατρέπεται σε δύο ισότητες που παριστάνουν δύο κονικές τομές. Οπότε λοιπόν θεωρεί ο μένεχμος και πολύ σωστά ότι το σημείο τομής αυτών των δύο κονικών τομών, της παραβολής και της υπερβολής, μας δίνει ακριβώς το ζητούμενο μήκος χ. Δηλαδή ουσιαστικά η τετιμημένη του σημείου α, του σημείου τομής αυτών των δύο κονικών τομών, εδώ την έχουμε χρωματισμένη με πράσινο χρώμα, αντιπροσωπεύει προφανώς το χ, δηλαδή την πλευρά του κύβου με διπλάσιο όγκο. Αν λοιπόν θεωρήσουμε το α ότι είναι 1,5, εδώ έχουμε το χ, το οποίο είναι ουσιαστικά η ακμή του κύβου που έχει διπλάσιο όγκο. Αλλάζοντας φυσικά τα δεδομένα εδώ, μπορούμε να δούμε για διαφορετικές τιμές του αρχικού α ποια είναι η τιμή του χ. Επίσης τονίζουμε έτσι ότι το πρόβλημα αυτό δεν έλυσε το πρόβλημα, το δείλιο πρόβλημα, ακριβώς όπως το πετούσε η ελληνική γεωμετρία, δηλαδή με τη βοήθεια του κανόνα και του διαφύτη, αλλά ήταν μια λύση που υπέδειξε ο Μένεχμος με τη βοήθεια των σημείων τομής κονικών τομών. Ευχαριστώ πολύ.